Σήμερα θα παίξω Minecraft σε ένα κόσμο που θα επιβιώνω και προσπαθώ να κάνω ό,τι μπορώ για να επιβιώσω πιο εύκολα. Επίσης θα ήθελα να βάλω κάποιους στόχους, όπως να σκοτώσω τον Nether Dragon, να σκοτώσω το Wither και να φτιάξω ένα δικό μου σπίτι. Γι' αυτό πάμε στο βίντεο. Ωραία. Και θέλω να βρω επίσης και ένα village για να φτιάξω εκεί το σπίτι. Ωραία, ας πάμε το crafting table και πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Ωραία, θέλω περίπου 20 για να φτιάξω ένα κλιβάκι για να μείνω την πρώτη μέρα. Και επίσης λογικά πρέπει να βρω και πρόβατα για να φτιάξω κρεβάτι. Λογικά έτσι θα πάει. Ωραία. Πάμε να σκοτώσουμε αυτό το κουρούνι. 1, 2. Μόνο σε μπριζόλες. Έχει και 2 γουρνάκια. 1, 2. Μακάρι να βρω και ένα village. Ωραία. Ας φάω λίγο μπριζόλο. Ένα γουρνάκι. Βρήκα το πρώτο πρόβατο. Λογικά εδώ πέρα που είναι ανοιχτή, παιδιά, θα βρω village, αλλά βρήκα και κάτι άλλο πιο ωραίο. Τώρα θα πάω λίγο να μαζέψω ξύλο και θα πάω να το δούμε. Εντάξει, πειράζει. Βρήκα αυτό το ωραίο πώς θα το πω, αυτά τα ωραία τα δέντρα. Αυτό είναι ωραίο. Λέω εκεί να φτιάξω το σπίτι, αν έχει και κανένα village κοντά. Και άλλο πρόβατο. Εντάξει, δεν νομίζω, μπορεί να έχει και κανένα village εδώ. Αλλά είναι πολύ ωραίο αυτό το μέρος. Έχει παντού λουλούδια και είναι και τέλεια τα ξύλα, οπότε λέω να μαζέψω μερικά. Αν και δεν είναι τόσο ρότρο να σπάω αυτά τα ξύλα, γιατί είναι τέλειο, οπότε εντάξει, ένα δέντρο δεν νομίζω να γίνει και κάτι. Εντάξει, τόσο. Ναι. Όπα, έχει και πρόβατο. Άρα μπορώ να φτιάξω κρεβάτι λογικά τώρα. Πω 3. Ωραία. Εδώ θα μπορούσα να φτιάξω το πρώτο μου σπίτι, αλλά δεν θέλει πολύ ώρα για να το κάνω αυτό. Ωραία. Ωραία, λέω να πάω λίγο στη σπηλιά να μαζέψω και λίγη πέτρα για να
φτιάξω κανένα πέτρινο εργαλείο και να μην είμαι όλο με τα ξύλινα. Νομίζω θα μου φτάσουν 10 για να φτιάξω το αρχικά αντικείμενο. Εντάξει, νομίζω τόσο φτάνει. Ναι. Πάμε να εκνεύουμε λίγο τώρα, γιατί δεν νιώθω ότι είμαι έτοιμος να... Δεν νιώθω ότι είμαι έτοιμος να πάω σε σπηλιά χωρίς να έχω φτιάξει πολύ καλά πράγματα. Ωραία. Τώρα θα τα φτιάξω όλα ό,τι πρέπει. Θα φτιάξω όλα αυτά. Και ένα κρεβάτι. Φούρνο δεν μου φτάνει γιατί έχω μόνο ένα. Ωραία. Πάλι καλά έχω και κρεβάτι. Πάμε να σκοτώσουμε και αυτό το πρόβατο. Αυτό είναι πολύ δυνατό. Με μία το σκότωσα. Άρα αυτό δεν είναι από τα πιο δυνατά λογικά. Ή δεν ξέρω και πολύ από Minecraft. Εντάξει, όχι. Θα υπάρχουν και διαμαντένια και πολύ καλά. Ναι. Γουρνάκι. Έλα, εδώ λογικά δεν έπρεπε να έχει village. Και δεν, εντάξει, όχι μεγάλο. Να έχει καμία εκκλησία, 3 σπιτάκια και άλλα 2 πιο μεγάλα. Ούπα, κάτσε, εγώ πρέπει να φάω τώρα. Γιατί θα πεθάνω από την πείνα και αυτό είναι ο χειρότερος τρόπος που μπορώ να πεθάνω. Ωραία. Α, και δέντρο εδώ. Λέω να ψάξω για χωριό, γιατί δεν θέλω τώρα να είμαι μόνος και καλά σε αυτόν τον κόσμο. Λέω να ανεβούμε, για να κάνω το outro λέω να ανεβώ εδώ πάνω. Ναι, καλά. Έλα τώρα, είμαι άγριος στο parkour, αλλά θα βελτιωθώ με τον καιρό. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και bye.